Εμπρός. Εδώ Χατζιαντονίου. Ορίστε κύριε Χατζιαντονίου. Ο κύριος Καλλιγαρίδης επέστρεψε. Α, ξανά φύγε. Μόστο. Καλά, θα τον πάρω αργότερα. Ρας. Εδώ Χατζιαντονίου. Λάθος κάνατε, κύριε. Η κυρία Καλλιγαρίδη εκεί. Εδώ Χατζιαντονίου. Ποιος είναι στο τηλέφωνο, παρακαλώ? Α, υπηρεσία. Μόστο. Δώσε μου τον κυριό σου, παρακαλώ. Ο κύριος δεν επέστρεψε ακόμα. Άκουσε, παρακαλώ. Με προσέχεις. Μόλις επιστρέψει ο κυριός σου, πες του την ανάγκη, πολύ μεγάλη ανάγκη, να πεταχτεί μια στιγμή στο σπίτι μου. Ή να με πάρει αμέσως το τηλέφωνο. Δεν ήρθε ακόμα κύριε Χατζιαντονίου. Τι να σας πω, μπορεί να αργήσει. Μόστο. Τότε εγώ θα κατακληθώ. Πέστε του, θα τηλεφωνήσω αύριο. Καληνύχτα σας. Όταν αποσβήνω... Καλλιγαρίδη, παρακαλώ. Ο κύριος Καλλιγαρίδης έχει πάει σήμερα στη Χαλκίδα και δεν ξέρουμε τι ώρα θα γυρίσει. Α, μόστο. Τότε θα τον πάρω αργότερα. Μάλιστα. Ήρθε. Γρήγορα ήρθε. Προσπαθώ από ημερών να σας πάρω, για να σας καταγγείλω κάτι. Αυτή η πυρετριούλα σας. Μόστο, η πυρετριούλα σας. Τα έχει φτιαγμένα μένα με κάτι μουστάκια. Μόστο, μουστάκια. Και του συνέλαβα επανειλημμένως να αερωτοτροπούν εδώ απ' έξω. Εθώρησα λοιπόν καθήκον μου να σας το αναφέρω. Να μου ζήσεις, κύριε Χατζιαντονίου μου.